Τι λέμε να ξεκινήσουμε και σήμερα, καθότι είναι Τετάρτη 3 Απρίλη του 2024, είναι η εκπομπή Ώρα Ελλάδας. Κωνσταντίνος Λούβαρης, ανταμώσα μετά από καιρό με τον φίλο Κωνσταντίνο, από τους πλέον εξαιρετικούς συνεργάτες, συναδέλφους εδώ στην ΕΡΤ. Είναι η Φωνή της Ελλάδας, είναι η εκπομπή Ώρα Ελλάδας, στο μικρόφωνο Νικόλας Αγγελίδης και σήμερα θα σας ταξιδέψουμε στον Πόντο, γιατί έχει ολοκληρωθεί πριν από λίγες μέρες, για να είμαστε και πιο ειλικρινείς και σαφείς και ακριβής, ένα ντοκιμαντέρ το οποίο έχει να κάνει με την Αργυρούπολη, με την ιστορία της Αργυρούπολης, όχι την Αργυρούπολη που ξέρετε εδώ στην Αθήνα, αλλά την Αργυρούπολη από την οποία προήλθε και η εδώ Αργυρούπολη και όλες οι Αργυρουπόλεις του κόσμου. Έχουμε λοιπόν τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε εδώ τους δύο ανθρώπους που έδωσαν ψυχή και σώμα, όλη τους την ενέργεια, την προσπάθεια και τη γνώση κυρίως για να γίνει πραγματικότητα αυτό το ντοκιμαντέρ, μαζί με άλλους, θα μας πούν φυσικά όλες τις λεπτομέρειες. Είναι ο Ιωακίμ Καρεπίδης, ιστορικός, ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά τα πράγματα εκεί. Καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές. Ο Χρήστος Κωνσταντινίδης, ο οποίος επιμελήθηκε σε επίπεδο παραγωγής και όχι μόνο το ντοκιμαντέρ αυτό, το οποίο είναι ωριαίο, Χρήστο, έτσι. Καλημέρα Νίκο, καλημέρα στους ακροατές. Ναι, είναι μιας ώρας ντοκιμαντέρ, το οποίο ελπίζουμε να έρθει ο κόσμος να το απολαύσει την Κυριακή στις 7 στη Νέα Φιλαδέλφια. Γίνεται η προβολή λοιπόν την Κυριακή που μας έρχεται στις 7 στη Νέα Φιλαδέλφια, που? Στην Ένωση Ποντίων, αν δεν κάνω λάθος, στην Ιωακίμ, σε ποια οδό είπαμε? Λάρνακος. Λάρνακος 55. Σας έχω βάλει εδώ, θα παίζουμε μπαλάκι του πινκ-πονγκ να δούμε πότε. Ωραία, είναι και μια περιοχή η οποία έχει σίγουρα προσφυγικό ελληνισμό και ποντιακό ελληνισμό, η Νέα Φιλαδέλφια, και προφανώς και αυτός και ο λόγος της επιλογής της συγκεκριμένης περιοχής, έτσι. Έτσι θα πάει. Έχουμε κάνει ήδη προβολές του πρώτου ντοκιμαντέρ σε διάφορες περιοχές. Έχουν γίνει. Βέβαια, έχει γίνει στη Θεσσαλονίκη, έχουν γίνει σε σχολεία στην Αργυρούπολη και τώρα πιάσαμε μια προσφυγική περιοχή, Νέα Φιλαδέλφια, που είναι μια κοιτίδα προσφυγικού κόσμου, η συγκεκριμένη περιοχή, και ελπίζουμε να ανοιχτούμε κι άλλο περισσότερο, γιατί είναι ένα ντοκιμαντέρ το οποίο δεν είναι τοπικιστικού χαρακτήρα, όπως ανέφερες και εσύ. Αναφέρεται για την Αργυρούπολη και της Αθήνας, γιατί συνδέει τις δύο πόλεις. Και στην ουσία, εντάξει, είναι ένα ντοκιμαντέρ το οποίο η παραγωγή του οφείλεται στην Ένωση Ποντίων Αργυρούπολης. Αυτή είναι ο φορέας που έδωσε την εντολή να προχωρήσουμε σε αυτό το εγχείρημα. Οι άνθρωποι που ήρθαν εδώ λοιπόν και έζησαν και στις επόμενες γενιές την προσφυγιά δεν ξεχνούν, και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Ιωακίμ, θα ήθελα λίγο να πάμε πίσω στο δικό σου τομέα, που είναι και για μένα τουλάχιστον και για πολύ κόσμο πλέον σημαντικός, δηλαδή το ιστορικό κομμάτι. Να πιάσουμε την ιστορία της Αργυρούπολης σαν περιοχή, πώς ξεκίνησε, πότε ξεκίνησε, πώς εδραιώθηκε, έτσι να κάνουμε ένα βήμα πίσω στην ιστορία. Η Αργυρούπολη στον Πόντο ιδρύθηκε περίπου στο πρώτο μισό του 16ου αιώνα από κάποιους κατοίκους που μένανε σε ένα γειτονικό μέρος που λεγόταν Τζάνχα ή Τζάνιχα. Αυτή είναι μια περιοχή περίπου 3 με 4 χιλιόμετρα απόσταση από την σημερινή έδρα της Γκιούμουσχανέ, όπως λέγεται στην Τουρκία. Κάποια στιγμή, από ό,τι λέει ένας τρίλος που μας έχει διασωθεί, ένας κάτοικος της Τζάνχας είχε πάρει το κοπάδι του και το όβοσκε εκεί πέρα στα δάση που υπήρχαν στην περιοχή και τον έπιασε το σκοτάδι. Μέσα στο σκοτάδι είδε κάποια στιγμή κάτι να λάμπει, πήγε πιο κοντά, το πήρε, το είδε, δεν ήξερε τι ήταν, το κατέβασε στο χωριό την Τζάνχα, το πήγε σε έναν ειδικό, το είδε ο ειδικός και είπε ότι αυτό ήταν κοίτασμα Αργύρου. Μάλιστα. Ένα σημαντικό. Καλά, έτσι η ιστορία αυτή, έστω και αν είναι μύθος, είναι ανατριχιαστική, έτσι πραγματικά, και για το πώς πήρε το όνομά της η περιοχή, αλλά και για την πραγματικότητα, γιατί σίγουρα η περιοχή είχε κοιτάσματα, ήταν γεμάτη αργύρο, γι' αυτό και ονομάστηκε στην πορεία από τους Έλληνες Αργυρούπολης. Ακριβώς. Και όταν το είδε ο ειδικός, το εξέτασε, είδα ότι ήταν κάτι πολύ σημαντικό αυτό το κοίτασμα. Και έτσι το χωριό μεταφέρθηκε 4 χιλιόμετρα και ίδρυσαν την Γκιούμουσχανέ, γιατί εφόσον ιδρύθηκε η περιοχή στην περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας, είχε και όνομα Οθωμανικό. Ναι. Η μεταστροφή του ονόματος σε Αργυρούπολη έγινε περίπου το 1846 από έναν δάσκαλο της περιοχής εκεί, τον Γεώργιο Κυριακίδη, και από τότε άρχισε να επεκτείνεται
η χρήση του ονόματος αυτού στον κύκλο των λογίων και σιγά σιγά άρχισε να διοχετεύεται και στον υπόλοιπο λαό, ώσπου με την ανταλλαγή πλέον των πληθυσμών που έγινε το 1923 και ερχόμενοι εδώ στην Ελλάδα οι κάτοικοι της Αργυρούπολης άρχισαν να χρησιμοποιούν αυτό το όνομα στους νέους οικισμούς που δημιουργούσαν. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Από την περίοδο εκείνη που 1800 στα μέσα περίπου του αιώνα εκείνου 46 που ανέφερες, μέχρι την προσφυγιά και το ξεριζωμό και βέβαια την ανταλλαγή πληθυσμών το 23, ήταν αμιγώς ελληνικός ο πληθυσμός της περιοχής? Όχι, ο πληθυσμός της περιοχής ποτέ στην ιστορία της δεν ήταν αμιγώς ελληνικός. Και αυτό μας το αποδεικνύει το ότι η περιοχή, η πόλη της Αργυρούπολης ήταν χωρισμένη σε 11 συνοικίες, εκ των οποίων οι 5 ήταν ελληνικές, οι 5 ήταν τουρκικές και μία αρμενική. Μάλιστα. Και ο πληθυσμός της, όπως και σήμερα εξάλλου, γνώρισε και άνθηση, αλλά άρχισε και η παρακμή της. Δηλαδή όταν ξεκίνησε η πρώτη αναφορά που έχουμε το 1554, αναφέρει για περίπου 700 με 800 άτομα να μένουν στην περιοχή, στην πόλη της Αργυρούπολης που τότε ιδρύθηκε, και φτάνουμε στα μέσα του 18ου αιώνα να έχουμε περίπου 60.000 κατοίκους και λίγο πριν την ανταλλαγή των πληθυσμών να έχει πέσει στους 10.000 κατοίκους. Ναι. Αυτό γιατί υπήρχε παρακμή σε ό,τι αφορά τα κοιτάσματα που υπήρχαν εκεί και κάπου είχε χαθεί το ενδιαφέρον σε οικονομικό επίπεδο? Γιατί υπήρχε αυτή η συρρίκνωση της Αργυρούπολης? Ήταν και αυτός ένας λόγος, αλλά ακολουθεί μία πορεία όπως συμβαίνει και στις σημερινές κοινωνίες. Δηλαδή, αρχικά υπήρχαν δουλειά για πολλά άτομα, οπότε άρχισε να σειραίει κόσμος για να δουλεύει στα μεταλλεία. Κάποια στιγμή όμως η ζήτηση με την προσφορά δεν είχαν ίδια ανταπόκριση. Υπερπληθυσμός δηλαδή. Ακριβώς. Ναι. Και επειδή το έδαφος εκεί είναι άγωνο, είναι ορεινό, είναι πολύ ψηλά, είναι 1000 και μέτρα υψόμετρο η Αργυρούπολη, οι άνθρωποι που δεν μπορούσαν να απασχοληθούν στα μεταλλεία, πώς θα ζούσανε? Μόνο με την κτηνοτροφία? Πόσοι και πόσο θα μπορούσαν να κάνουν εμπόριο από αυτούς? Οπότε άρχισαν σταδιακά να φεύγουν και να μεταναστεύουν σε άλλα μέρη. Άρχισαν μετά. Και ο ελληνικός πληθυσμός. Ο ελληνικός κυρίως πληθυσμός. Στα μεταλλεία απασχολούνταν κυρίως οι Έλληνες. Στην Αργυρούπολη, μάλιστα, υπήρχε και το εξής προνόμιο μέχρι το 1722. Ο ματέν εμινή, όπως τον λέγανε στο αξίωμα, δηλαδή ο επικεφαλής των μεταλλείων, είχε δώσει το δικαίωμα ο Σουλτάνος να είναι ελληνοορθόδοξος, ας το πω έτσι για να καταλάβουμε λίγο τον όρο, αλλά να έχει ασπαστεί το Ισλάμ. Δηλαδή, ας ήταν κάποιος ελληνοορθόδοξος, αν ασπαστεί το Ισλάμ και πει ότι εγώ γίνομαι μουσουλμάνος, τον έκανε επικεφαλής των μεταλλείων, γιατί δεν γνωρίζανε την τέχνη οι μουσουλμάνοι, οι γνήσιοι μουσουλμάνοι. Άρα ήταν επικεφαλής και Έλληνες των μεταλλείων, οι οποίοι είχαν ασπαστεί μέχρι το 1722, ναι. Από εκεί και πέρα, μετά, επειδή συνέβησαν κάποια γεγονότα, η πύλη όριζε δικό της, όχι η κοινότητα πλέον. Δηλαδή, να φανταστείτε ότι μέχρι τότε που σας λέω, όταν χείρευε η θέση του επικεφαλής των μεταλλείων, μαζευόταν η κοινότητα και έλεγε: λοιπόν, από εμάς εδώ, ποιος μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτήν τη θέση? Αυτόν που θα ψηφίσουμε, αυτός θα ασπαστεί το Ισλάμ, θα γίνει μουσουλμάνος και θα στείλουμε το όνομά του στην πύλη. Από το 1722 όμως και μετά αλλάζουν τα πράγματα. Η πύλη ορίζει δικό της επικεφαλής. Άλλαζε το status quo του επικεφαλής από τη στιγμή που ασπαζόταν τον Ισλαμισμό. Δηλαδή ήταν σε μια κοινότητα που ήταν ελληνική, ας το πούμε, σε ό,τι αφορά το κομμάτι των εργαζομένων εκεί στα μεταλλεία. Και επιλέγει η κοινότητα ότι θα είσαι εσύ ο τάδε που θα είσαι επικεφαλής, αλλά πρέπει να ασπαστείς, όπως λέει και το νομοθέτημα, τον Ισλαμισμό. Άλλαζε η στάση του ή παρέμενε κοντά στον ελληνισμό και ήταν όντως μία ομάδα και μία ψυχή? Δεν έχουμε αναφορές περιπτώσεων που να δείχνουν ότι ερχόταν αντιμέτωπος με την τοπική κοινωνία. Σίγουρα η κοινωνική του κατάσταση θα άλλαζε, γιατί θα έχει κάποια περισσότερα προνόμια. Αλλά αυτά τα προνόμια κυρίως ήθελαν να τα διοχετεύουν και να τα επιστρέφουν πίσω στην κοινότητα, η οποία και τους έδωσε, γιατί η κοινότητα τους έδωσε αυτό το αξίωμα. Δεν έχουμε λοιπόν κάποιες αναφορές που να δείχνουν το ακριβώς αντίθετο. Να κάνω μια παρέμβαση για αυτό που λες. Είναι σημαντικό αυτό που λέει ο Άκης, ότι επιστρέφανε τα χρήματα στην κοινότητα, γιατί χτίσαν και πάρα πολλά σχολεία εκεί πέρα. Δηλαδή το φροντιστήριο της Αργυρούπολης είναι ξακουστό ως εκπαιδευτικό ίδρυμα.
Και έγινε από λεφτά. Το οποίο έγινε από μεταλλορύχους, έτσι. Από λεφτά της έγινε κοινότητας. το 1723, που ήταν το σχολείο των ελληνικών μαθημάτων, το οποίο το 1840 μετονομάστηκε σε φροντιστήριο της Αργυρούπολης, το οποίο βέβαια οι κάτοικοι θεωρούσαν ότι ήταν εφάμιλο με το ξακουστό φροντιστήριο της Τραπεζούντας. Είχε αξιόλογους δασκάλους και αξιόλογες προσωπικότητες που δίδασκαν στο σχολείο αυτό. Μάλιστα. Χρήστο, εσύ έχεις επισκεφτεί την συγκεκριμένη περιοχή? Δυστυχώς δεν την έχω επισκεφτεί. Έχω επισκεφτεί μόνο την περιοχή της Τραπεζούντας. Γιατί είναι η ρίζα σου από εκεί, έτσι. Ναι, όχι, έχω και ρίζες από την Αργυρούπολη. Λοιπόν, εντάξει. Πρέπει να επισκεφτούμε. Εντάξει, είναι μια τελείως διαφορετική περιοχή. Όλη η Τραπεζούντα είναι καταπράσινη. Εκεί πέρα η περιοχή της Αργυρούπολης είναι λιγάκι πιο άγωνη. Ναι, όχι, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει γεννηθεί στην Ελλάδα, στην Αθήνα κλπ. Και ξέρει ότι η καταγωγή του είναι συγκεκριμένη και διαφέρει για τον ίδιο, γιατί έτσι έχει μάθει μέσα από τα ακούσματα των παππούδων κλπ. Πόσο σημαντικό είναι αυτή την ταυτότητα να μπορούμε να την συγκρατούμε, να παλεύουμε δίπλα της, να μην την αλλάζουμε, να μην μεταλλασσόμαστε μέσα από το πέρασμα των χρόνων και των εξελίσεων, και κάποια μέρα να μπορείς να κάνεις ακόμα και αυτό το ταξίδι που θα μας πεις κατά πόσο σημαντικό ήταν για σένα σαν άνθρωπος, να μπορείς να πας στην πατρίδα των προγόνων, των παππούδων, των γιαγιάδων κλπ. Καταρχάς νομίζω ότι ανήκω και σε μια γενιά των παιδιών που γεννήθηκαν στη δεκαετία του 80, το πούμε και έτσι, που το χωριό ήταν σημείο αναφοράς για εμάς. Δηλαδή θυμάμαι και στα μαθητικά χρόνια συζητούσαμε για τις αδραγαθίες που κάναμε στο χωριό, πόσο ωραία περνούσαμε. Για μένα το χωριό ήταν ο παππούς και η γιαγιά. Ο παππούς και η γιαγιά ήταν δύο άνθρωποι που μιλούσαν μόνο ποντιακά. Θέλοντας και μία, αυτό το πράγμα μέσα μου με ενέπνευσε. Και το κράτησα. Δηλαδή, παρότι είμαι άνθρωπος που έχω γεννηθεί στην Αθήνα, προσπαθώ δηλαδή, να φέρω αυτές τις εικόνες του χωριού με τα ζώα, με τους ανθρώπους εκεί που είχαν κρατήσει κάποια χαρακτηριστικά και των παλιών. Ήταν στην αγροτιά, ήταν στο μόχτο. Ναι. Όλα αυτά τα στοιχεία πιστεύω ότι πρέπει να τα διατηρούμε και τον πολιτισμό που παίρνουμε από αυτούς, γιατί είναι σαν μια συνταγή όχι επιτυχίας αλλά επιβίωσης και στις δυσκολίες και στις ευκολίες και στις χαρές και στις λύπες. Πρέπει να τους έχεις οδηγό αυτούς τους άνθρωπους. Πάντως το δικό στο χωριό δεν ήταν άμεσα προσβάσιμο σε σχέση και σύγκριση με τον άλλον μαθητών, φίλων, ξέρω εγώ. Εσύ έπρεπε να πας να ταξιδέψεις, ξέρω εγώ, σε μια άλλη χώρα που πλέον έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Εντάξει, το χωριό εδώ πέρα οι άνθρωποι που κατασταθήκαν στην Κοζάνη, ας πούμε. Ναι. Αυτό δεν το πω το χωριό. Εννοείς αυτό το χωριό. Το χωριό εκεί πέρα η επαφή ήταν σταδιακή. Δηλαδή, πολλά χρόνια μετά, ας πούμε, αποφάσισα να κάνω ένα ταξίδι στον Πόντο για να ανακαλύψω κάποια πράγματα. Από πνευδιάς μου. Δηλαδή, πιο πολύ να δούμε και την Τραπεζούντα, που είναι μια πόλη, στην ουσία μια πρωτεύουσα μιας αυτοκρατορίας. Της αυτοκρατορίας των Κομνηνών. Να δούμε το πλούτο που είχε χτίσει, που είχε φτιάξει ο ελληνισμός σε αυτή την πόλη, η οποία πραγματικά μέχρι σήμερα είναι αξιοθαύμαστα. Έχει αξιοθαύμαστα κτίρια. Μόνο τα τείχη των Κομνηνών να αντικρίσετε θα σας πιάσει ιδέως. Είναι 20 μέτρα τείχη με ένα πάχος απίστευτο. Ναι. Αρχιτεκτονική φοβερή. Και σε μια πόλη που είναι πολύ αμφιθεατρική. Από εκεί και πέρα διαπίστωσα κάποια άλλα πράγματα. Ότι αυτή η φύση που περιγράφουν στα τραγούδια ήταν αληθινή. Δηλαδή, τότε πρώτα από Google Maps και είχα πάθει την πλάκα μου. Ότι είχε τρομερά τοπία. Πράσινο δηλαδή. Έτσι, πολύ. Σύμφωνα με φυσιοδίβες λένε ότι οι ποντικές Άλπεις είναι πολύ ανώτερες από τις Ελβετικές Άλπεις. Αυτό το διαπίστωσα. Τα βουνά είναι καταπληκτικά. Καταπράσινα μέσα στα έλατα. Και ναι, πραγματικά είναι ένα ταξίδι το οποίο πρέπει να το κάνει κάθε Έλληνας στον Πόντο. Όχι μόνο ποντιακής καταγωγής. Εντάξει, αλλά σίγουρα αν έχεις και τη ρίζα, νομίζω ότι το έρισμα. Για μας είναι ένα τόπος προσκυνήματος. Κάθε φορά που πηγαίνουμε εκεί πέρα, χωρίς να έχουμε τίποτα άλλο πίσω στο μυαλό μας, πηγαίνουμε για να προσκυνήσουμε στον τόπο από όπου ήρθαν οι προγόνοι μας, στον τόπο που υπήρχαν κάποιες σφαγές. Πρέπει να τα λέμε και αυτά, μην τα ξεχνάμε. Όλα ωραία, όλα καλά. Συγχωρούμε ως χριστιανοί αυτούς που πράξαν κάποια εγκλήματα, αλλά προσπαθούμε να κρατάμε αυτή την επαφή χωρίς εθνικιστικές κορώνες, να έχουμε σε επαφή με τους ελληνόφωνους που έχουν μείνει πίσω στον Πόντο, τους οποίους θεωρούμε ακόμα αδέλφια μας, παρότι είναι εξισλαμισμένοι. Και είναι πολύ όμορφη αυτή η επαφή. Είναι μια πολιτισμική γέφυρα. Εκείνοι τώρα που είναι εκεί, οι ελληνόφωνοι, καλά, φαντάζομαι θα είναι μια διάλεκτος την οποία όχι τόσο εύκολα θα μπορούσαμε να καταλάβουμε. Είναι μια διάλεκτος η οποία με την απουσία 100 χρόνων
της Εκκλησίας, γιατί η Εκκλησία διατήρησε τη γλώσσα στην ουσία, όπως και εδώ πέρα στην Ελλάδα. Η γλώσσα που μιλάνε εκεί είναι ποντιακή, αλλά έχει αρχίσει και αλλοιώνεται. Κακά τα ψέματα, έχει πάρα πολλά τουρκικά στοιχεία πλέον αυτή η γλώσσα. Οπότε, άμα δεν ξέρεις τουρκικά, δυσκολεύεσαι. Εσύ γνωρίζεις ποντιακά? Εγώ γνωρίζω ποντιακά, δόξα τω Θεώ, γνωρίζω και αρκετά καλά τουρκικά, οπότε η συνεννόηση ήταν εύκολα. Όχι, ναι, ήθελα να σου πω τώρα, εσύ με τη γνώση της ποντιακής διαλέκτου και τη διάλεκτο που έχουν και χρησιμοποιούν πλέον αυτοί οι άνθρωποι, θα μπορούσε να συνεννοηθείς αν δεν ήξερες τουρκικά? Βέβαια, ναι. Δεν μου λες τώρα, από Κοζάνη που είπες, όχι μέσα από την Κοζάνη, από κάποιο χωριό, έτσι, Πέριξ. Από το χωριό Κόμανος. Είναι επαρχία Εορδέας, είναι 8 χιλιόμετρα έξω από την Πτολεμαΐδα. Μάλιστα. Ωραία μέρη εκεί, φαντάζομαι, και δύσκολα βέβαια όμως. Έτσι, ωραία μέρη, αλλά έχουν κρανίου τόπος, είναι ορυχεία της ΔΕΗ. Παντού, τελικά παντού, ορυχεία, μεταλλεία, έτσι. Λοιπόν, η Βακίμ έχει και μια ιστορικότητα και μέσα από μύθους, η περιοχή κλπ. Το Χρυσό Μαλλοδέρας προφανώς κάπου εκεί δεν ήταν όλη αυτή η ιστορία η οποία. Ναι, στην Κολχίδα. Στην Κολχίδα, και αυτό ακριβώς πραγματεύεται και το ντοκιμαντέρ στην αρχή. Δηλαδή στην αρχή προσπαθήσαμε να συνδέσουμε την μυθιστορία, ας το πούμε έτσι, με τα πρώτα ιστορικά χρόνια της περιοχής. Και αναφερόμαστε και για τις διάφορες εκστρατείες που έκαναν στην περίοδο της προϊστορίας στα μέρη εκείνα, αλλά και αργότερα τον τρόπο με τον οποίο οι Μιλήσιοι άρχισαν να ιδρύουν τις πρώτες αποικίες στα νότια παράλια του Ευξηνού Πόντου. Ναι. Θέλω να σου πω και να προσθέσω το εξής τώρα, γιατί είχα ψάξει αρκετά το κομμάτι αυτό στο πλαίσιο της έρευνας που έκανα για ένα βιβλίο που έγραψα, Όλες οι ΑΕΚ του κόσμου, όπου εκεί ψάχνοντας την ιστορία και φτάνοντας στο Χρυσό Μαλλοδέρας και όλη αυτή την ευρύτερη περιοχή, την Κολχίδα όπως αναφέρεις, ακόμα και σήμερα υπάρχουν τα σύμβολα που αναδεικνύουν το πέρασμα της ελληνικής νοοτροπίας. Δηλαδή βρήκα ομάδες οι οποίες έχουν έμβλημα το δικέφαλο αητό και λες, μα είναι δυνατόν? Αν θυμάμαι καλά, η μία λέγεται Καργή Σερή Σπορ, είναι εκεί. Καϊσερή Σπορ. Σπορ. Όχι Καϊσερή, είναι ερασιτεχνικές ομάδες αυτοί. Καργή Σερή. Τέλος πάντων, και δείχνει ότι το κομμάτι της ιστορικότητας ακόμα και σήμερα, παρότι μπορεί να μην το γνωρίζουν και εκτενώς, έχει παραμείνει στην περιοχή. Ισχύει κάτι τέτοιο δηλαδή? Ισχύει, και είναι λογικό αν σκεφτούμε ότι ο αετός που έχουμε ως σύμβολο τον βρίσκουμε στα προχριστιανικά χρόνια σε νόμισμα της Συνόπης. Οπότε η περιοχή αυτή, οι άνθρωποι μάλλον των περιοχών αυτών, χρησιμοποιούν τα σύμβολα αυτά ως σύμβολα ιστορικότητας για την περιοχή, όχι για την εθνική τους καταγωγή. Ναι, θα μπορούσε να πει όμως κάποιος ότι. Είναι περήφανοι όμως για αυτό το. Ναι, αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Για την ιστορία που έχει ο τόπος τους. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι είναι ένα βυζαντινό σύμβολο και το πέρασμα του Βυζαντίου ανέτρεψε πάρα πολλά στη συγκεκριμένη περιοχή για τους ανθρώπους που βρίσκονται τώρα εκεί. Και θα μπορούσαν να πούνε ότι παιδιά, αυτό μακριά απ' έξω. Και όμως κρατάνε το κομμάτι της ιστορίας έτσι όπως έχει. Το κρατάνε γιατί τους δείχνει ότι υπάρχει μια προϊστορική ύπαρξη. Έτσι κι αλλιώς. Προϊστορική εννοώ πριν από την έλευση του Χριστού. Ναι. Υπάρχει μια οικιστική δραστηριότητα στην περιοχή εκείνη. Προχριστιανική, έτσι, για να είμαστε πιο σαφείς. Οπότε αυτό τους ενδυναμώνει, ας το πούμε, ιστορικά, και μπορούν να αποδείξουν ότι δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι, όπως ισχυριζόμαστε πολλές φορές, ότι ήρθαν άπικοι μόνο από τα βάθη της Ανατολής και από τις στέπες. Όπως λέμε για τα τουρκικά φύλλα. Ναι. Λοιπόν, τώρα έχουν έρθει μηνύματα και μας λένε, ρε παιδιά, καλά, όλη αυτή η εκπομπή έτσι με βάση τον πόντο, δεν παίξατε ένα ποντιακό να ανέβουν λίγο τα αίματα. Λοιπόν, Χρήστο, έχεις επιλέξει τα τραγούδια. Θα ήθελα, σε παρακαλώ, να μας ταξιδέψεις στο πρώτο κομμάτι επιλογής, καθότι είμαστε πολύ ευχάριστοι εκπομπή. Εδώ δίνουμε το δικαίωμα στους καλεσμένους μας να επιλέξουν τα τραγούδια για να μας πούν και την ιστορία που συνδέεται με την ιστορία. Νομίζω ότι τρίχα στο γεφύρι είναι τα κλασικά τραγούδια παραδοσιακά. Είναι με παραλογή όπως είναι και της Άρτας στο γεφύρι, έτσι είναι και της Τρίχα στο γεφύρι. Ανήκουν στην ίδια οικογένεια δημοτικών τραγουδιών. Περιγράφει αυτό που περιγράφει και της Άρτας στο γεφύρι, που το γεφύρι δεν στεριώνει και στο τέλος ο πρωτομάστορος πρέπει να θυσιάσει τη γυναίκα του. Μια γυναίκα πάντα θυσία.
στο γεφύρι εδάφνεμ και μυριγμένε. Σιτρίχα στο γεφύρι εδάφνεμ και μυριγμένε. Χείλη μας το ριεχτίζαν Ελλάδα αφνοπόταμε και μύρι μαθητάδες εδάφνεμ και μυριγμένε. Και μύρι μαθητάδες εδάφνεμ και μυριγμένε. Όλεν την μέρα νευτήσαν Ελλάδα αυνοπόταμε από βράδυς χαλαούτων εδάφνεμ και μυριγμένε. Από βράδυς χαλαούτων εδάφνεμ και μυριγμένε. Να στέλνω το γεφύρις εδάφνεμ και μυριγμένε. Να στέλνω το γεφύρις εδάφνεμ και μυριγμένε. Αλλό κυρίμβα και έχω εδάφνεμ και μυριγμένε. Αλλό κυρίμβα και έχω εδάφνεμ και μυριγμένε. Αν δίγωσε τη μάνα μου Ελλάδα αυνοπόταμε. Άλλο μάνα μπακ' έχω εδάφνεμ και μυριγμένε. Άλλο μάνα μπακ' έχω εδάφνεμ και μυριγμένε. Αν δίγωσε τα αδελφιά μου Ελλάδα αυνοπόταμε. Αλλά αδελφιά και έχω εδάφνεμ και μυριγμένε. Αλλά αδελφιά και έχω εδάφνεμ και μυριγμένε. Αν δίγωσε την καλή μου Ελλάδα αυνοπόταμε. Καλύτερη είναι βρήκον εδάφνεμ και μυριγμένε. Καλύτερη είναι βρήκον εδάφνεμ και μυριγμένε. Καλύτερη είναι βρήκον εδάφνεμ και μυριγμένε. Δύο λέξεις κατάλαβα εγώ τις τελευταίες προτάσεις. Καλύτερη λέει και Δάφνες. Κάτι, καλά, το πιάσα. Καλύτερη θα βρω.
Λέει ο πρωτομάστορας. Καλύτερη γυναίκα δηλαδή θα βρω. Ναι, στην αρχή λέει: άμα σου δώσω τον πατέρα μου, δεν έχω άλλο πατέρα. Αν σου δώσω τη μάνα μου, δεν έχω άλλη μάνα. Αν σου δώσω τη γυναίκα μου, θα βρω καλύτερη. Λέει στον ποτάμο. Μάλιστα. Λοιπόν, Ιωακίμ Καρεπίδης και Χρήστος Κωνσταντινίδης εδώ κοντά μας, υποψήφιος διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών, έτσι. Ναι, στη λαογραφία. Για λαογραφία, αυτό ήθελα να πω και είναι πολύ σημαντικό και είναι και πολύ κοντά σε όλο αυτό το κομμάτι της ιστορίας που συζητάμε. Πάμε λίγο, Ιωακίμ, σε παρακαλώ πάρα πολύ, από το κομμάτι της Αργυρούπολης στον Πόντο, στην Αργυρούπολη εδώ στην Αττική, έτσι όπως δημιουργήθηκε. Είναι μια φωλιά και αυτή πάρα πολύ σημαντική. Και είναι σημαντικό το εξής, το οποίο το αναφέρουμε και στο ντοκιμαντέρ, ότι ακόμη και οι τουρκικές πηγές αναφέρουν ότι οι ελληνοορθόδοξοι κάτοικοι που μέναν στην περιοχή έφυγαν με την ανταλλαγή των πληθυσμών που έγινε το 23, αν και βέβαια οι περισσότεροι είχαν φύγει ήδη με τα γεγονότα της Μύρνης το 22, και ήρθαν, λέει, στην Ελλάδα και έφτιαξαν νέες Αργυρουπόλεις με μητρόπολη όλων αυτών την Αργυρούπολη Αττικής. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έχει καταμετρηθεί πόσες είναι αυτές οι Αργυρουπόλεις, γιατί πας παντού, ας πούμε στην Κρήτη πήγαινα Αργυρούπολης, πολύ φοβερή, έτσι. Πας εδώ, πας εκεί, Αργυρούπολης παντού, Υπάρχει στη Δράμα, υπάρχει στο Κιλκής, υπάρχει όντως στην Κρήτη, στο Ρέθυμνο, στην περιοχή του Ρεθύμνου. Δεν είναι ποντιακή όμως Αργυρούπολη αυτή. Η της Δράμας είναι ποντιακή Αργυρούπολη, δηλαδή είναι με ποντιακό πληθυσμό. Και του Κιλκής το ίδιο. Και του Κιλκής, ναι. Και σημαντικό είναι να πούμε ότι στην Άουσα υπάρχει και η βιβλιοθήκη της Αργυρούπολης που έχουν διασωθεί εκεί πέρα. Στο ντοκιμαντέρ για την βιβλιοθήκη, γιατί η Ένωση Ποντίων Αργυρούπολης έχει συμβάλει στην ψηφιοποίηση. Ακριβώς, έχει συμβάλει και γενικά η Ένωση Ποντίων Αργυρούπολης και ο πρόεδρος της ο Ηλίας ο Ιορδανίδης, τον οποίο τον καλημερίζουμε κιόλας. Ήθελε να είναι κοντά, αλλά δεν μπορούσε λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Κυνηγάμε συνέχεια δράσεις οι οποίες έχουν σχέση με τον πνευματικό πολιτισμό των Ποντίων, το οποίο θέλουμε να το αναδείξουμε, γιατί ελάχιστοι άνθρωποι γνωρίζουν, ας πούμε, τι θησαυρός υπήρχε σε βιβλία. Μιλάω πάντοτε στη βιβλιοθήκη της Αργυρούπολης. Ωραία, το στήσιμο τώρα της Μητρόπολης, όπως την είπες, Αργυρούπολης εδώ στην Ελλάδα, πώς έγινε? Δηλαδή, φαντάζομαι εποχές πάρα πολύ δύσκολες, φτώχεια, κυνηγητό, ξενιτιά, προσφυγιά, όλο αυτό είναι ένα κομμάτι. Και όταν λέω ξενιτιά, δεν είναι υπερβολικός όρος, γιατί είναι γνωστό ότι και η υποδοχή που έγινε εδώ στους πρόσφυγες δεν ήταν και η πλέον καλύτερη. Δεν ήρθαν εδώ με δάφνες και ροδοπέταλα στρωμένα στο διάβα τους. Ήταν δύσκολα τα πράγματα. Πράγματι έτσι είναι. Ήρθαν λοιπόν οι πρώτοι από το 22 έως και το 23 και η εγκατάστασή τους έγινε στο σκοπευτήριο στην Καλιθέα. Μέναν περίπου για 2 χρόνια όλοι εκεί. Οι συνθήκες, όπως το είπατε, ήταν άθλιες. Ώσπου κάποια στιγμή. Πληθυσμός από την Αργυρούπολη, αμιγώς όλοι αυτοί, έτσι. Ναι, και από την ευρύτερη περιοχή της Αργυρούπολης. Ας πούμε, αυτούς που θα αναφέρουμε οι περισσότεροι ήταν από την περιοχή του Χουτουρά. Ήταν ένα χωριό με μια ξακουστή μονή της Παναγίας του Χουτουρά που υπήρχε εκεί κοντά στην Αργυρούπολη. Και ο Άγιος Γεώργιος, βέβαια. Ναι, ο Άγιος Γεώργιος. Και οι άνθρωποι αυτοί κάποια στιγμή δεν αντέχουν άλλα αυτές τις συνθήκες. Από το 23, αν σκεφτούμε, μέχρι και το 25-26 δεν αντέχουν. Το 26 αποφασίζουν, το 1926 ενώντας, αποφασίζουν να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους και κάποιοι άνθρωποι με πρωτεργάτη τον Κυριάκο Ευσταθιάδη, που είναι ο παππούς του πρόεδρου που λέμε του Ηλία του Ιορδανίδη, φεύγουν και πηγαίνουν στους Τράχονες και αρχίζουν και στείνουν εκεί τις σκηνές. Αλλά η πολιτεία σε όλο αυτό, δηλαδή, εντάξει, περιγράφει την πρώτη σκηνή, η οποία είναι δύσκολη στην περιοχή της Καλιθέας. Εκεί δεν υπάρχει προφανώς ένα ενδιαφέρον από την πολιτεία ή όσο θα έπρεπε να είναι. Παίρνουν, όπως λέει, την κατάσταση στα χέρια τους. Σε όλο αυτό το κομμάτι η πολιτεία τι κάνει? Δηλαδή φεύγει, πάνε στους Τράχονες, όλος αυτός ο πληθυσμός εκεί ρίχνουν ένα βάρος συνειδησιακό υποστήριξης αυτών των ανθρώπων. Αυτό πήγα να πω. Και με το που στείλουν τις σκηνές, η πολιτεία στέλνει την αστυνομία και τους τα γκρεμίζει όλα. Μάλιστα. Οπότε οι άνθρωποι αυτοί αναγκάζονται να επιστρέψουν ξανά πίσω στην Καλιθέα και με διάφορους αγώνες μέσω ενός φορέα που είχαν φτιάξει αρχίζουν να διεκδικούν κάποια εδάφη, ώσπου ξαφνικά το 1927 ο Γερουλάνος δίνει κάποια μέρη από τα κτήματά του που είχε στην περιοχή εκεί, αποσκοπώντας βέβαια και ο ίδιος το να μπουν και τα υπόλοιπα που είχε στο σχέδιο πόλης. Ναι. Και έτσι το 1927 ξεκινάει η αποκατάσταση και η πρώτη εγκατάσταση των ανθρώπων που ήρθαν πρόσφυγες από την περιοχή της Αργυρούπολης στην περιοχή της σημερινής Αργυρούπολης. Επαγγελματικά αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή είχαν κάποια τέχνη,
είχε παραμείνει τέχνη, ας πούμε, των ανθρώπων που δούλευαν σε μεταλλεία? Τι είχαν, δηλαδή με τι καταπιάστηκαν? Οι περισσότεροι που ήρθαν εδώ δεν είχαν την μνήμη των μεταλλείων. Αυτό το βλέπουμε στο γεγονός πως όσοι είχαν αυτήν την μνήμη και γνώριζαν την τέχνη, πήγανε σε μέρη διαφορετικά, όπως ας πούμε στη γενέτειρα τη δική μου. Εγώ γεννήθηκα στην Πτολεμαΐδα, μια πόλη που είναι λιγνητορυχική πόλη. Οι λιγνητορύχοι όλοι πήγανε εκεί για να μπορούν και να στην κάνουν... Ήπειρο, έτσι, που και εκεί νομίζω εξελίχθηκε πάρα πολύ καλά η τέχνη της αργυροχρυσοχοΐας γενικώς. Οι άνθρωποι που ήρθαν εκεί πέρα ήταν άνθρωποι οι οποίοι ήταν κυρίως κτηνοτρόφοι και οι οποίοι γνώριζαν κάποια άλλου είδους τέχνη. Γι' αυτό και όταν εγκαταστάθηκαν στην Αργυρούπολη συνάντησαν κάποιες δυσκολίες ως προς την ανέβρεση εργασίας στην περιοχή εκεί και έτσι άρχισαν να φεύγουν μακριά ώστε να μπορούν να εργάζονται. Ας μην ξεχνάμε ότι και το τοπίο εγκατάστασής τους, η Αργυρούπολη σημερινή, δεν ήταν ίδια με την Αργυρούπολη που μένανε. Μιλάμε, η μία είναι υψόμετρο, η άλλη μιλάμε ότι είναι κοντά στη θάλασσα. Δεν έχουν τις ίδιες κλιματικές συνθήκες. Ναι. Πώς εδραιώθηκε αυτή η κοινότητα, δηλαδή φαντάζομαι μέσα από αγώνες? Πότε μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι η Αργυρούπολη παίρνει σάρκα και οστά ως ένα κομμάτι της κοινωνίας και της πόλης εδώ ευρύτερα της Αθήνας? Όπως είπαμε, το 27 τους δόθηκαν τα κτήματα. Πήραν τα στρέμματα που αναλογούσαν στον καθένα. Ήδη από το 31-32 και μετά άρχισαν να φτιάχνουν το σχολείο τους, την εκκλησία τους, άρχισαν σιγά σιγά να διαμορφώνουν την κοινότητα. Εδώ πρέπει να πούμε ότι είχαμε και την εξής ιδιομορφία σε αυτούς τους ανθρώπους, ότι έγιναν 2 φορές πρόσφυγες. Μία που έφυγαν από τον Πόντο και ήρθαν στην Ελλάδα και μία δεύτερη το 1943 με τους βομβαρδισμούς που έγιναν από τους Άγγλους και από τους Γερμανούς στην περιοχή εκεί, γιατί ήταν κοντά το αεροδρόμιο και οι Γερμανοί εκένωσαν την περιοχή, τους έστειλαν όλους μακριά, φύγαν άλλοι ξανά Καλυθέα, άλλοι Νέα Σμύρνη, όπου είχε ο καθένας συγγενείς, Νίκαια, Κορυδαλό. Άρα ερήμωσε τότε η Αργυρούπολη. Ερήμωσε τελείως, γιατί οι Γερμανοί, επειδή ξέραν ότι θα τους βομβαρδίσουν τα αεροπλάνα οι σύμμαχοι οι Άγγλοι, έφεραν τα αεροπλάνα τους όλα τα πυρομαχικά μέσα στην Αργυρούπολη, στους δρόμους της Αργυρούπολης και στα εκτήματα εκεί. Φαντάζομαι και οι Αργυροπολίτες δεν θα ήταν και λίγοι εκείνοι που βγήκαν στην αντίσταση. Έτσι, ιστορικά έχει καταγραφεί αυτό το κομμάτι? Όχι, δεν έχει καταγραφεί κάτι που να το γνωρίζουμε, αλλά οι περισσότεροι όπου μπορούσαν να φύγουν έφευγαν, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι λίγα χρόνια είχαν περάσει από την μετεγκατάστασή τους εκεί. Ναι. Ώσπου ξαφνικά με το που τελειώνει ο Δεύτερος Παγκόσμιος και ο Εμφύλιος, γίνεται η κοινότητα το 49. Εκεί αποκτά την πρώτη νομική της υπόσταση ως κοινότητας. Όπου επιστρέφουν αυτοί που είχαν φύγει ή έρχονται διάσπαρτοι πλέον και άλλοι και αλλάζει κάπως έτσι λίγο έρχεται το μεγαλύτερο μέρος των ανθρώπων που είχαν φύγει και έρχονται και μερικές νέες οικογένειες. Όταν λέμε μερικές, μιλάμε γύρω στις 5 οικογένειες περίπου. Ναι. Οι οποίες δεν είχαν προσφυγική ποντιακή ρίζα. Είχαν. Οι οποίοι, επειδή στο διάστημα που έλειπαν οι Αργυρουπολίτες από το μέρος τους, τους είπαν εμείς είμαστε εκεί, έτσι είναι ο τόπος, βρήκαν την ευκαιρία και ήρθαν και μπήκαν και αυτοί στην τοπική κοινωνία. Μάλιστα. Και σαν Δήμος γίνεται το 1972 με τον Δημήτρη Ευσταθιάδη, τον γιο του Κυριάκου Ευσταθιάδη που ανέφερα προηγουμένως, ο οποίος Δημήτρης Ευσταθιάδης υπήρξε και νομάρχης εδώ αργότερα της Αττικής και γενικός γραμματέας του Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως, ο οποίος ανέλαβε τον Δήμο και άρχισε να προχωράει η ιστορία της περιοχής όπως τη βλέπουμε σήμερα. Χρήστο, αυτά όλα φαντάζομαι περιέχονται στο ντοκιμαντέρ, έτσι. Βεβαίως, καταθέσεις ανθρώπων, καταθέσεις ψυχής. Μιλάει ο ίδιος ο Δημήτρης Ευσταθιάδης, που για μένα, εντάξει, το να μιλάω με παππούδες, το πω και έτσι, είναι ευλογία, το θεωρώ. Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν τόσα χρόνια σε αυτή τη θέση και σου περιέγραφε τα έργα που έγιναν εκείνη την εποχή επί της επιθητείας του. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν το αποχετευτικό. Όταν έβρεχε, πλημμύριζε όλοι βουλιαγμένες. Ήταν ο άνθρωπος αυτός που έπεισε την πολιτεία να δώσει βάρος στο αποχετευτικό. Και η Αργυρούπολη έχει αποχετευτικό από τότε, τη δεκαετία του 80, αν δεν κάνω λάθος, όταν οι άλλες συνοικίες της Αθήνας παλεύουν τώρα να φτιάξουν και της Ελλάδας. Ναι. Σημαντική συμβολή του, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολιτικός μηχανικός, ήταν γνώστης δηλαδή πώς μπορεί να φτιαχτεί μια καλή πόλη. Βλέπουμε η Αργυρούπολη έχει πάρα πολύ καλή ρημοτομία. Έχει πλατείες. Είναι ευρύχωρη. Δηλαδή τα περισσότερα έργα είναι επιθητείας του.
Έθεσε τις βάσεις αυτός ο άνθρωπος. Επίσης, μιλάει στο ντοκιμαντέρ η αδελφή του Αργυρό Γκιόκα, η οποία είναι η εγκυκλοπαίδεια, η βιβλιοθήκη της Αργυρούπολης. Είναι η ζωντανή μνήμη, να το πούμε και έτσι. Μια κυρία που η οποία είναι πάνω από 80 χρονών και είναι τόσο διαυγής και τόσο νεανική στη σκέψη της και στην ομιλία της. Πιστεύω ότι όποιοι δουν το ντοκιμαντέρ θα τη συμπαθήσουν αμέσως. Και φυσικά έχουμε και τη μαρτυρία του δημάρχου του Γιάννη Κωνσταντάτου, νεότερη μαρτυρία βέβαια, αλλά δίνει και ένα κύρος στο ντοκιμαντέρ. Ο κύριος Κωνσταντάτος είναι πολύ αναγνωρισμένη προσωπικότητα και δείχνει και μέσα από την παρέμβασή του σε αυτό το ντοκιμαντέρ ένα θαυμασμό για τους Έλληνες του Πόντου. Και αυτό εμείς δεν μπορούμε παρά να το κρατήσουμε, γιατί είναι σημαντικό για μας ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει καταγωγή από τα Επτάνησα στην ουσία δείχνει σεβασμό προς τον ποντιακό πολιτισμό. Θέλω να ρωτήσω το εξής τώρα, γιατί είπες και για το νέο κομμάτι που υπάρχει εκεί στο σήμερα, η Αργυρούπολη. Οι άνθρωποι που μένουν εκεί πλέον, έτσι όπως έχει αλλάξει γενικά όλο το σκηνικό στην μεγάλη αυτή πόλη, με ανακατατάξεις, με μεταφορές πληθυσμών, μετακινήσεις κλπ. Πόσο κοντά είναι στην πραγματικότητα της ιστορίας, πέρα από τους συλλόγους που υπάρχουν για να θυμίζουν, οι άνθρωποι που ζουν εκεί έχουν κάποια συναίσθηση του τι είναι η Αργυρούπολη και πώς αυτή η πόλη χτίστηκε με αίμα, υδρότα και αγώνα? Εγώ έχω γνωρίσει κατοίκους οι οποίοι περισσότεροι ήταν από ποντιακής καταγωγής, οπότε είχαν μια γνώση. Νομίζω σε αυτή την ερώτηση θα μπορούσε να σας απαντήσει καλύτερα ο Ιωακήμ, που είναι και δημότης Αργυρούπολης. Ωραία, Ιωακήμ, πήρες την πάσα. Λοιπόν, με τον Ηλία τον Ιορδανίδη, που όπως είπα είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου, προσπαθούμε μέσα από τον Σύλλογο να δραστηριοποιούμε τους κατοίκους της Αργυρούπολης σε δράσεις σχετικές με την Αργυρούπολη, με σκοπό μας να γνωρίσουν την ιστορία τους. Δηλαδή, πέρσι που συμπληρώθηκαν τα 100 χρόνια από την ανταλλαγή των πληθυσμών, είχαμε προκηρύξει ένα μαθητικό διαγωνισμό από τον Σύλλογο για όλους τους μαθητές, για όλα τα σχολεία του ελληνικού και της Αργυρούπολης, γιατί είμαστε ένας δήμος πλέον, ελληνικό και Αργυρούπολη, και θα έπρεπε σε αυτόν τον διαγωνισμό οι μαθητές να γράψουν ή να δημιουργήσουν κάτι σχετικό με την προσφυγιά που γνώρισαν οι Έλληνες ή οι Αργυρουπολίτες του Πόντου. Και πράγματι είδαμε από το αποτέλεσμα του διαγωνισμού ότι όντως η νέα γενιά ασχολείται αρκετά με την τοπική ιστορία αλλά και τη γενικότερη ιστορία του Πόντου. Επίσης, για να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε στην ποντιακή ιστορία τους κατοίκους της περιοχής, έχουμε κάνει και μια πολύ ωραία αναπαράσταση της άφεξης των προσφύγων στα παράλια της Αττικής. Είχε γίνει πριν αρκετά χρόνια, στο οποίο δείχναμε με μια δραματοποίηση των όλων γεγονότων τι ακριβώς είχε συμβεί τότε. Προσπαθούμε δηλαδή να αφυπνίζουμε τους κατοίκους της Αργυρούπολης σχετικά με την Αργυρούπολη και την ιστορία της. Εγώ να κάνω μια παρέμβαση τώρα, επειδή είναι και το μέσος καθηγητής κλπ. Αισθάνομαι ότι το κομμάτι αυτό που έχει να κάνει με την προσφυγιά δεν είναι επαρκές ή μάλλον έχει μεγάλη έλλειψη στο πώς μεταφέρεται στους μαθητές και στα σχολιά. Δηλαδή θα ήθελα, να μου πεις τώρα μπορεί και εσένα να σε ενδιαφέρει γιατί έχεις ρίζα. Νομίζω δεν έχει σχέση αυτό και δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Θα ήθελα να υπήρχε έτσι μια μεγαλύτερη σε εύρος πληροφοριών μάθηση προς τους μαθητές. Δεν ξέρω, κάνω λάθος? Πολύ ωραία η παρατήρησή σας και μου δίνεται αφορμή να σας πω το εξής. Όταν πρωτοσυναντηθήκαμε μαζί με τον Ηλία και με τον Χρήστο για να ξεκινήσουμε το ντοκιμαντέρ και βάλαμε κάτω τον σκοπό και είπαμε: ωραία, θέλουμε να φτιάξουμε ένα ντοκιμαντέρ. Για ποιον λόγο? Θα είναι απλά μια παράθεση ιστορικών γεγονότων? Έγινε αυτό, έγινε εκείνο, έγινε το άλλο, έγινε το παράλληλο? Ναι, μπορεί να είναι και βαρετό έτσι όπως το λες. Και η απάντησή μας ήταν όχι. Τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε κυρίως να απευθυνθούμε στους νεότερους, στις νεότερες γενιές και να τους δείξουμε ότι οι άνθρωποι αυτοί που ήρθαν και δημιούργησαν σε αυτόν εδώ τον τόπο είχαν κάποιες δυσκολίες, δεν ήταν όλα εύκολα, αντιμετώπισαν κάποιες προκλήσεις. Κάνανε ενδεχομένως σίγουρα και κάποια λάθη, μόνο όποιος δεν κάνει τίποτα δεν κάνει λάθη. Πήραν όμως κάποιες αποφάσεις και κάναν κάποια πράγματα. Αυτό για ποιον λόγο θέλουμε να το δώσουμε στους νέους? Για να καταλάβουν ότι αργότερα και αυτοί που θα είναι οι πολίτες του αύριο θα πρέπει να λαμβάνουν κάποιες αποφάσεις. Οπότε τι προσπαθήσαμε να κάνουμε μέσα από αυτό? Να φτιάξουμε, ας το πούμε, μια χρονοπύλη.
Δηλαδή να βγει ένα προϊόν το οποίο θα ενώνει παρελθόν, παρόν και μέλλον. Συνεπώς, συμφωνώ το ότι πολλές φορές μπορεί να είναι βαρετός ο τρόπος προσέγγισης, αλλά νομίζω ότι χρησιμοποιώντας πλέον και την τεχνολογία, κυρίως εικόνα, γιατί η εικόνα κακά τα ψέματα καθυλώνει αυτόν που το βλέπει, ή να δώσουμε πρόσβαση αμέσως στα πρωτογενή αρχεία, τραβά και έλκει το ενδιαφέρον των ανθρώπων και τους δημιουργεί και μια ιστορική κριτική σκέψη απέναντι σε αυτά. Γιατί εσφαλμένα πιστεύουμε ότι η ιστορία διδάσκει. Δεν διδάσκει. Η ιστορία μας επιτρέπει να κάνουμε αναλογίες. Αν δεν δεχτούμε ότι διδάσκει, είναι νομοτελειακό. Γίνεται αυτό, θα πάθουμε εκείνο τι και αν κάνουμε. Άρα θα μας επιτρέψει να κάνουμε κάποιες αναλογίες και να αποφύγουμε κάποιες κακοτοπιές του μέλλοντος. Ωραία, τώρα για το Σύλλογο των Αργυροπολιτών θα ήθελα να κουβεντιάσουμε. Δεν ξέρω ποιος ξέρει περισσότερα. Χρήστο, με έχεις μπερδέψει, μάλλον ο Ιακήμ είναι. Ωραία, να το μοιράσουμε λίγο για να μην είσαι και εσύ αντικειμένος. Θέλω να μου πεις και για το ντοκιμαντέρ, δηλαδή για τους συντελεστές, για τους ανθρώπους που έδωσαν μάχη. Ναι. Έτσι, και μετά να περάσουμε στο Σύλλογο. Στο ιστορικό κομμάτι που είπαμε στην αρχή, που είναι στην ουσία μια σύνδεση της μυθολογίας με την ιστορία, μιλάει ο Ιακήμ που είναι δίπλα σου, μιλάει ο Βασίλης Κωνσταντινίδης, ο οποίος είναι γεωλόγος και ιστορικός ερευνητής. Συγγενής σου τίποτα ή ευλάβη? Όχι, δεν είναι συγγενής, αλλά μπορώ να πω ότι με επηρέασε αρκετά στο κείμενο που έγραψα για την αφήγηση. Γιατί είναι ένας άνθρωπος πολυγραφότατος, έχει ένα blog, το vconsta.blogspot.com, που δημιουργεί ιστορίες και ενσωματώνει μέσα και την ιστορία. Ναι. Σαν ιστορικό μυθιστόρημα, να το πούμε και έτσι. Και αυτό πιστεύω ότι είναι πολύ ωραίο για να μάθεις ιστορία. Ένας ωραίος τρόπος για να μάθεις ιστορία. Από εκεί πέρα μιλάει και ο Αντώνης ο Παυλίδης, ο οποίος είναι πρόεδρος του Πανελλήνιου Συνδέσμου Ποντίων Εκπαιδευτικών. Στο κομμάτι που σας είπαμε που αφορά την Αργυρούπολη, εδώ μιλάει ο Κωνσταντάτος, ο Ιακή μιλάει και αυτός, η Αργυρό Γκιόκα και ο Δημήτρης Ευσταθιάδης. Και πάμε σε ένα πολύ ωραίο μέρος του ντοκιμαντέρ, το οποίο αφορά ένα γλέντι. Δείχνουμε εκεί, έχουμε οργανώσει ένα γλέντι με απόγονους των προσφύγων εκείνων που έφτιαξαν την πόλη. Τραγουδάμε, χορεύουμε και δείχνουμε και μια ανησυχία, ας πούμε, για ένα πολύτιμο στοιχείο που είναι το νερό. Γιατί οι πρώτοι κάτοικοι, όταν ήρθαν στην Αργυρούπολη, ψάξαν να βρουν νερό. Και η κάμερα προσεγγίζει τα πρώτα πηγάδια, ας πούμε. Δείχνουμε εικόνα από τα πρώτα πηγάδια που φτιάχτηκαν στην Αργυρούπολη. Και τραγουδάμε κάποιους σκοπούς που είναι ποντιακούς, που αφορούν το νερό, όπως τον φερόμενο κρύο νερόπον. Και στο τέλος ο Γιάννης Ταϊλαχίδης που παίζει λύρα, παίζει ένα άλλο σκοπό που αφορά το νερό. Στη συνέχεια η ιστορία γυρίζει γύρω από την ίδρυση της Ένωσης Ποντίων Αργυρούπολης και των δράσεών της, όπου μιλάει ο Ηλίας Ιορδανίδης και παρουσιάζει ό,τι έχει συμβεί, όχι μόνο επί της θητείας του, αλλά και προηγουμένως. Ομολογουμένως ο Ηλίας είναι ένας πρόεδρος ο οποίος είναι ένα μυαλό που δεν κοιμάται ποτέ, δηλαδή συνέχεια παράγει ιδέες, δράσεις, και εγώ όταν μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία για να φτιάξουμε το ντοκιμαντέρ μαζί με τους συνεργάτες μας, παρατηρήσαμε ότι είχε κάνει πολύ ωραίες εκδηλώσεις, δεν θα το πω χολιγουντιάνο χαρακτήρα, αλλά ήταν έτσι εμβληματικές. Hollywood και πόντες τώρα δεν ταιριάζουν πολύ. Δεν ταιριάζουν, όχι. Ερώτηση τώρα, είναι κάποιοι από τους συντελεστές, παραδείγματος χάρη είπες τώρα, έπαιζε λύρα, ένα παλικάρι κλπ, ή κάποιοι που βοήθησαν στην παραγωγή της όλης δουλειάς που θα ήθελες να αναφέρεις? Είχα πολύ μεγάλη βοήθεια από τον Αλέξη τον Γεωργίου. Είναι στο μοντάζ, είναι ένας τεχνικός ο οποίος δουλεύει και στην ΚΑΗ Παναθηναϊκός. Πολύ δυνατό χέρι, όσον αφορά το μοντάζ. Όλη τη δουλειά δηλαδή ήταν συγκεντρωτική, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή έκανα τα κείμενα, την αφήγηση, τη βιντεοληψία μόνος μου και το μοντάζ μαζί παρέα με τον Αλέξη. Ήταν λίγα και συγκεντρωτικό το. Ωραία, δεν πειράζει, και αυτό είναι ένα πολύ καλό δείγμα. Πάμε στο σύλλογο τώρα των Αργυρουπολιτών. Γι' αυτό το βγάλαμε και αρκετά γρήγορα, να σου πω την αλήθεια. Το βγάλαμε σε 3 μήνες το ντοκιμαντέρ. Μαζί με τα γυρίσματα. Ναι. Σε 3 μήνες. Αυτό είναι. Γιατί εντάξει, ένα ντοκιμαντέρ έχει πολλές δυσκολίες. Βέβαια, εδώ υπάρχει γνώση που είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, δεν έχεις τόσο πολύ να πας πίσω στο κομμάτι της έρευνας, που τρώει το περισσότερο κομμάτι του ντοκιμαντέρ, όταν το ξέρεις και το έχεις μελετήσει και είναι νόημα ζωής. Λοιπόν, πάμε λίγο στο Σύλλογο των Αργυροπολιτών εδώ.
για να δούμε λίγο τις δράσεις και τη δυναμική του. Ο Σύλλογος της Ένωσης Ποντίων Αργυρούπολης ιδρύθηκε το 1979. Τότε είναι η πρώτη χρονιά που λειτουργεί. Όπως όλοι οι σύλλογοι τότε ήταν σε ένα πλαίσιο του ότι άντε να κάνουμε κάποια εκδήλωση, άντε λίγο να κάνουμε ένα χορευτικό, ένα θεατρικό, μια χοροδία. Από τότε όμως, από το 2000 και μετά, ας πούμε, που ανέλαβε το νέο αίμα, όλο και περισσότερες δράσεις καινοτόμες γίνονται στον σύλλογο. Όπως είπα, κάναμε την αναπαράσταση της άφηξης των προσφύγων. Μια πολύ σημαντική ήταν ο μαθητικός διαγωνισμός που κάναμε πέρσι για τα 100 χρόνια. Πέρσι επίσης καθιερώσαμε έναν θεσμό που λέγεται Πρεσβευτές Ποντιακού Ελληνισμού, όπου σε συνεργασία με τον Χρήστο γνωρίζει πολύ μεγάλη επιτυχία και βραβεύουμε ανθρώπους κυρίως του εξωτερικού, οι οποίοι είτε είναι είτε δεν είναι πόντιοι, έχουν συνεισφέρει στην ποντιακή ιστορία και κυρίως στην αναγνώριση της γενοκτονίας. Για παράδειγμα, τον Οκτώβριο τιμήσαμε τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου και Νέας Ιουνστινιανής. Ναι. Σαν πρεσβευτή ποντιακού ελληνισμού. Για ρίξε μια ατάκα περισσότερο για αυτή την εκδήλωση, Χρήστο, στην οποία συμμετείχες. Για τον, αυτό που συζητάμε τώρα με τον Ιωαχήμ. Οι πρεσβευτές ποντιακού ελληνισμού. Ναι. Καταρχάς, για μένα ήταν μεγάλη τιμή το που βραβεύσαμε έναν άνθρωπο που μέχρι σήμερα όχι μόνο αναγνωρίζει την γενοκτονία των ποντίων, αλλά θεωρεί ότι είναι ένα στοιχείο το οποίο πρέπει να χρησιμοποιήσει η Ελλάδα στην εξωτερική της πολιτική, για να αναχαιτήσει την τουρκική επεκτατικότητα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος φωνάζει ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά και ότι κάποια στιγμή οι Τούρκοι θα προσπαθήσουν να πάρουν και την υπόλοιπη Κύπρο. Οπότε για μας ήταν μεγάλη τιμή να τον φέρουμε και να τον τιμήσουμε αυτόν τον άνθρωπο. Πιστεύεις ότι στο κομμάτι της σημερινής αστικής πολιτικής εξουσίας υπάρχει κάποιος ο οποίος ενδιαφέρεται και ιδρώνει τα αυτή του γι' αυτό? Όχι, αλλά όσο υπάρχουν περισσότερες. Υπό την καλυμμένη σημαία, ας πούμε, του ΝΑΤΟ, ότι όλα καλά και λοιπά και θα βρούμε λύσεις και θα μας όσο υπάρχουν φωνές, τόσο θα πιστεύω ότι θα διορθωθούν τα πράγματα. Ναι, και ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου μας τίμησε με την παρουσία του και ελπίζουμε στο μέλλον να έχουμε ανάλογες εμβληματικές προσωπικότητες να τιμήσουμε. Ωραία. Να πω άλλη μια μεγάλη δράση που κάνουμε. Ναι, και θα σου ρωτήσω μετά και στο τέλος και άλλη μια που εγώ φαντάζομαι τώρα από την κουβέντα. Ωραία. Μια άλλη μεγάλη εκδήλωση που γίνεται από την πλευρά του Συλλόγου είναι οι πενθήμερες εκδηλώσεις, οι Σταυρίτες, που γίνεται κάθε Σεπτέμβριο, την περίοδο του Σταυρού. Που εκεί σε αυτό το πενθήμερο εορταστικό συνεχές γίνονται διάφορες δράσεις, όπου και εκεί πάλι ενσωματώνουμε κάποιες δράσεις για την νεολαία. Ωραία. Τώρα, αν υπολογίσουμε ότι η επίσημη ίδρυση της Αργυρούπολης χρονολογείται το 27, είπαμε. Επίσημα, ναι. Το 27. Φαντάζομαι ότι σε 3 χρονάκια θα ετοιμάσετε κάτι το μοναδικό, το οποίο θα περικλίνει και θα περιλαμβάνει, και είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι της ιστορίας, έτσι με τον αφηγηματικό τρόπο που υποπτεύομαι ότι γίνεται και στο ντοκιμαντέρ, για να μπορέσει ο άλλος να το εισπράξει, να το καταλάβει, να το κατανοήσει και να το αγαπήσει δηλαδή. Γιατί, ας πούμε, περνάς και λες, ωραία, η Αργυρούπολη, τι ωραία, εδώ έχει κοντά και θάλασσα, μια χαρά. Αν δεν ξέρεις τι είναι και πού είσαι και γιατί βρίσκεσαι εκεί και είναι τα πράγματα έτσι δομημένα, νομίζω ότι χάνεις ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, σε όποιο τόπο και αν βρεθείς, έτσι, αν δεν ξέρεις λίγο το κομμάτι της ιστορίας τους. Λοιπόν, δεν έχουμε πολύ χρόνο να κάνουμε μια αποφώνηση, ένα τελευταίο και από τους δύο σας. Εγώ θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι την Κυριακή το ντοκιμαντέρ προβάλλεται στη Νέα Φιλαδέλφια, Λάρνακος 55. Όποιος κόσμος θεωρεί ότι μπορεί να έρθει, καλώς να έρθει. 7 η ώρα είναι η προβολή του ντοκιμαντέρ. Προλαβαίνει να έρθει να δει το ντοκιμαντέρ μιας ώρας και μετά να πάει Αγία Σοφιά να δει ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Εντάξει. Σε προσφυγικά πάλι θα πάει και εκεί, έτσι. Λοιπόν, Ιωακήμ. Και όσοι επιθυμούν να δούνε το ντοκιμαντέρ μπορούν να μας βρούνε είτε μέσω των social media είτε να καλέσουν στον Σύλλογο και να κανονίσουμε κάποια προβολή του ντοκιμαντέρ. Και το ευχάριστο στην όλη υπόθεση είναι ότι όλοι όσοι το βλέπουν, πάντοτε θα βρεθεί κάποιος άνθρωπος ο οποίος από το περιβάλλον που το είδε θα μας πει ότι θέλω να έρθετε και εκεί, θέλω να έρθετε και αλλού, θέλω να πάτε και εκεί. Είναι ένα ντοκιμαντέρ που δεν το βαριέσαι. Έχει πολύ γρήγορη εναλλαγή εικόνων και προσώπων που μιλάνε. Σημαντικό για μένα, συγκινητικό ήταν όταν πήγαμε να το δείξουμε, γιατί το δείχνουμε και στα σχολεία της Αργυρούπολης. Το δείξαμε σε ένα λύκειο της Αργυρούπολης και τα παιδιά τώρα ηλικίας 16 έως 18, που ξέρετε τώρα πώς είναι σε αυτή την ηλικία, δεν μιλούσε κανένας μία ώρα και στο τέλος του ντοκιμαντέρ σηκώθηκαν όρθια και χειροκροτούσαν. Νομίζω ότι αυτό είναι το καλύτερο και το πιο αισιόδοξο κλείσιμο. Έκανα την επανάστασή τους μέσα από την ιστορία. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλω να σας ευχαριστήσω.
Και να σου δώσω πάλι τον τελευταίο λόγο, φίλε Ιωακήμ, έτσι σε αισθάνομαι φίλο πραγματικά με την παρουσία σου εδώ, για να μας πει για το επόμενο τραγούδι. Έχει και λίγο ιστορία. Όχι, Χριστός. Ποιος θα μας πει για το επόμενο τραγούδι? Έχει ιστορία, έχω γράψει κιόλας για ένα κομμάτι. Δεν ξέρω αν το είχα ανεβάσει στο αγαπημένο μας site, το οποίο είσαι επικεφαλής. Λέγεται Έναν Άστραν Εξέβεν. Είναι ένα τραγούδι το οποίο στην ουσία είναι ένα συνθηματικό. Σοφίτσα μέξι με βγαίνεις και μη φαίνεσαι. Τα λέπεσαι τάστρα και δηλένεσαι. Στην ουσία είναι συστηματικό ότι ο Λιράρης δίνει ένα συστηματικό στην νύφη να μπει μέσα, γιατί μπορεί να έρθουν ετσέτες να την κλέψουν. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε, να είστε καλά. Πάμε να τελειώσουμε με τον Κωνσταντίνο Λούβαρη. Σας ευχαριστούμε σήμερα για την παρουσία σας εδώ στην εκπομπή Ώρα Ελλάδας. Ραντεβού και πάλι αύριο στις 9.